τόση ώρα διάβαζα την Καινή Διαθήκη, αλλά δεν θυμάμαι τίποτα. Ήταν καινή. Πάμε στο πρώτο βίντεο. Πάνε όπου οι πολλοί θα πάνε κι ας το χαγιτάνε. Γίδια. Το ξεχνάνε και πατάνε το repeat. Τα ίδια. Χρειάζεται να είσαι επιστήμονας στην άσα. Ούτως άκρης που διαβάζει πάλι με χαρά τη φάσα. Για να νιώσεις ότι νιώθω ότι μοιάζω λίγο μπάστα. Κι όχι σάσα. Και δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει μόνο η γλώσσα μου. Και δεν τρέχει τίποτα. Και ξέρω τι θα πω για σας. Και δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει μόνο η γλώσσα μου. Και δεν τρέχει τίποτα. Και χάνετε τα λόγια σας. Οκ, δεν τρέχει τίποτα. Τζέρεμι, συγκρατήσου. Ήταν ένα απλό βίντεο κλιπ. Ένα απλό βίντεο κλιπ, Έλεος, τι άλλο θα δουν τα μάτια μου. Κατερίνα Στικούδη, τι είναι αυτά που κάνεις κοπέλα μου. Μήπως είσαι άρρωστη. Έχεις σύνδρομο Μπράουν. Τι τσουρέκι παριστάνεις. Οκ, εντάξει. Δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει μόνο η γλώσσα μου. Αλλά πες μου, σε παρακαλώ, μέχρι πού μπορεί να φτάσει αυτός ο κουβάς με τα σκατά. Πες μου, πόσα dislikes περιμένεις να δεις ακόμα για να καταλάβεις ότι δεν είναι για σένα αυτά τα πράγματα. Πραγματικά σε εκείνη τη δισκογραφική, ό,τι μαλακία τους κατέβει στο κεφάλι την κάνουνε. Αλλά εντάξει, μωρέ, οκ, δεν τρέχει τίποτα. Τέλος πάντων, next. Τώρα πάμε σε ένα παλικάρι που τσαντίστηκε με τον Παντελίδη. Έγραψε λοιπόν ένα σχόλιο σε κάποιο βίντεο του Παντελίδη. Και ο Παντελίδης απάντησε. Και το παιδί έβγαλε βίντεο για το εν λόγω περιστατικό. Πώς έχει ξεφύγει τελείως. Δηλαδή έχει καβαλήσει καλάμια τώρα, ιστορίες, έχει ξεφύγει. Να ακούσετε τι έλεγε το σχόλιο. Καράκι μου, εσύ που κουπάθηκες, σου ζητώ 1000 συγγνώμη και εγώ θέλω να πάω σε οδείο, αλλά προς το παρόν μου δίνουν μόνο 500 ευρώ τη βραδιά και δεν μου φτάνουν τα λεφτά. Ήρθε και το χαράτσι τώρα, άστα. Και σας ρωτάω τώρα, δεν είναι γελίος ο άνθρωπος, δηλαδή και ο ηλίθιος βγαίνει και λέει αυτός ο χιμπατζής με την αλυσίδα στο λαιμό και το ανοιχτό πουκάμισο που κάθεται όλη μέρα δίπλα από ένα κρεβάτι μονό και γρατζουνάει κάτι κιθάρες. Τι είναι αυτά δηλαδή, δεν τρέπεται λίγο, βγαίνει και γκρινιάζει, μου παίρνει 500 ευρώ τη βραδιά. Ρε, είμαστε σοβαροί ρε, μην με κάνετε και φωνάζω, κοιμούνται τα παιδιά στο σπίτι. Το κοιμούνται τα παιδιά στο σπίτι δεν θα το σχολιάσω. Αλλά φίλε μου, κοίταξε τον λίγο και πες μου, σου φαίνεται να τον νοιάζουν πολύ αυτά που λες? Δεν ταιριάζεται, σου λέω, τόσο αντικειμενικά στο λέω. Καταρχήν, όχι τίποτα άλλο, κοιμούνται και τα παιδιά στο σπίτι. Κατά δεύτερον, εντάξει, οκ, δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει μόνο η γλώσσα μου. Οκ, δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει μόνο η γλώσσα μου. Οκ, δεν τρέχει τίποτα. Ίδια. Κατά τρίτον, ποιος το μπούτσο είναι αυτός από πίσω? Οκ, δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο είναι λίγο παλιό, αλλά αυτό δεν μας αποτρέπει από να το σχολιάσουμε. Είναι ένας τύπος που βρίζει τον Ανέστη. Ανέστη, είσαι μαλάκας. Γαμώ τον πατέρα σου που έχει ταλαιφωνία. Είναι πουστόπεδο, είναι μαλάκας. Κάθε χρόνο που δεν μας δίνεις, είσαι καριόλης. Η γυναίκα σου τη γαμίσω. Είσαι πουτάνας γιος. Γαμώ το σπίτι σου. Γαμώ το μαγαζί που έχεις. Είσαι κολόμπαρος. Πλάνας γιος. Γαμώ τη μάνα σου. Και γαμώ το σπίτι. Ότι γαμιάσαι. Με πάσα την πούκι γαμιόλα. Είσαι πουστόπεδο. Το μουνί της μάνας σπίτι σου. Γαμώ τη γυναίκα αυτή που δεν μου θα γαμίσεις. Θα έχεις πολλά τσιμπούκια ρε πούστη. Είσαι τραβιστής. Γαμώ τον κόλο του βρώμικο σου. Πλάνας γε. Είσαι μαλάκας. Γαμιάσαι. Πλάνας γιος. Σε γαμιόλα. Το παίρνεις από πίσω. Την πούκα με κάνει πούστη, σε μαλάκα, από τον πατέρα που δεν έχει λεωφορείο, που στόπεδο είσαι. Ποιος το μπούτσο είναι αυτός ο Ανέστης και γιατί τον βρίζει? Του έβαλε φόλα στα σκυλιά, του κλέψε τα πορτοκάλια από τη σικιά, κάπνισε από το τσιγάρο του, τον σκούντιξε στο Facebook. Τι του έκανε? Ρε, μην το κάνετε και φωνάζει ρε, κοιμούνται τα παιδιά στο σπίτι. Χαλαρώστε λίγο ρε παιδιά. Ό,τι και να έκανε, εντάξει, οκ, δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει μόνο η γλώσσα του, κοιμούνται τα παιδιά στο σπίτι. Οκ, δεν τρέχει τίποτα. Και τέλος, ένας δάσκαλος πολεμικών τεχνών. Ένας ηγέτης. Ένας δάσκαλος με σύμμαχο την αρμονία και την ηρεμία. Εγώ έμαθα από τις πολεμικές τέχνες να είμαι ειρηνικός. Αλλά έμαθα κιόλας όποιος με πειράζει, το λέω! Κουφάλες! Bruce Lee, Tengoro Kano, Gishin Funakoshi, Join Hong Ki, Gohen Yamaguchi, Choi Yong Sul. Δάσκαλοι πολεμικών τεχνών πέρασαν πολύ. Αλλά ο Black Dragon. Μπορεί να φαίνεται σκληρός λόγω της δουλειάς σου, αλλά κατά βάθος πιστεύω ότι είναι ψυχούλα. Λοιπόν παιδιά, φεύγω, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πάω να ακούσω λίγο μπάστα. Και όχι Σάσα.